ρε Παναδίτσα μου. Ρε γλεντιά, εξεβιδοχειροποδαριάστηκα. Λοιπόν, αγαπητοί μου ακροατέ, παρουσιάζομαι την κωμωδία «Ο Καραγιώζης Υπηρέτης». Πώς χαίρετε, Χατζατζάρη? Βρε, ο χαιρετισμός είναι του Θεού, βρε ματάκια μου. Και η Λόρδα τίνος είναι, ρε μαλαγάνα? Αχ, δεκάρα μου, με ξέχασες. Φράγκο, δεν με θυμάσαι. Και εσύ, βρε παλιωτάλιο, πού στρώνεις, πού κοιμάσαι? Λοιπόν, άκουσε, Καραγιώζη μου. Ο κύριος Πανακόπιτας μου είπε να του βρω έναν υπηρέτη. Αν θέλεις, έλα να σε πάω να πιάσεις δουλειά. Μόνο υπηρέτης δεν πάω, Χατζατζάρη. Άμα είναι για δούλος έρχομαι. Μα το ίδιο πράγμα είναι, βρε ματάκια μου. Τι λες, μωρέ Χατζατζάρη? Για πες υπηρέτης. Υπηρέτης. Πες τώρα και δούλος. Δούλος. Βλέπεις που γεμίζει ο στόμα σου και φταίδες. Άλλο πραγματόνα, άλλο το άλλο. Έλα τώρα, Καραγιώζη μου, γιατί μας περιμένει ο κύριος Πανακόπιτας. Έχει καμιά συγγένεια με τον κύριο Τυρόπιτα? Μη λες ανοησίες. Λέγε εσύ τις ουσίες. Καραγιώζη, θέλω να με βγάλεις ασπροπρόσωπο. Ναι, θα σε πασαλείψω με γιαούρτι, Χατζατζάρη. Βρε, καλώς τον Λουκενδιαβότη. Καλονάχης, αρχοντά μου. Ο κύριος Καραγιώζης από εδώ είναι άνθρωπος καλός και εργατικός. Ξέρω πολύ, κύριε Καραγιώζη. Παρομοίως, καλά 40, αφεντικό. Εγώ φεύγω τώρα. Αντίο. Να σου βγούνε και τα δύο. Τι είπες, βρε? Συνονοηθήκαμε, λέω, εμείς οι δύο. Αυτό αλλάζει. Ναι, γιατί το άλλο φόραγε τις πιτζάμες του. Πόσο ετών είσαι, παιδί μου, Καραγιώζη? 35 είμαι. Δηλαδή θα ήμουνα 36, αλλά ένα χρόνο ήμουν άρρωστος. Μα, παιδί μου, τι πόδια είναι αυτά? Ντόπια, εγχώρια. Μα δεν τα πλένεις λίγο, θα φυτρώσεις πανάκι επάνω. Δεν είναι δυνατόν, αφεντικό. Αφού εγώ φύτεψα ραπανάκια, πώς θα βγουνε σπανάκι? Πω, κάτι μεγάλα νύχια. Σαν τζουγκράνες είναι, δεν τα κόβεις λίγο, βρε παιδί μου? Ναι, είχα πάει στον Αλμπάνι, αλλά είχε άλλο μουλάρι σειρά. Νιάχ. Τέλος πάντων, θα σου δίνω 1000 δραχμές το μήνα. Είσαι ευχαριστημένος, παιδί μου? Και πόσα θα παίρνω την εβδομάδα? Μα, παιδί μου, εγώ σου είπα για το μήνα. Άλλος ο μήνας κι άλλη εβδομάδα. Τέλος πάντων, θα σου δίνω και 100 δραχμές την εβδομάδα. Και τι μεροκάματο θα παίρνω? Μα εσύ, βρε αδελφέ, είσαι για τα σίδερα. Ναι, εγώ είμαι για τα σίδερα και εσύ είσαι για την κλούβα. Μα, βρε παιδί μου, θα τρως και από εμένα. Και άμα σε φάω εσέναν ύστερα τι θα τρώγω? Και δεν μου λες, αφεντικό, τι δουλειά θα κάνω? Σχεδόν τίποτα, παιδί μου. Θα σηκώνεσαι στις 6, θα σκουπίζεις, θα σφουγγαρίζεις, θα ξεσκονίζεις, θα ταΐζεις τις κότες, θα βγάζεις το σκύλο περίπατο και ύστερα θα κάθεσαι. Στις 8 θα μας φέρνεις το πρωινό μας. Θα πλένεις τα πιάτα και τα πατσαβούρια της κουζίνας, θα σιδερώνεις τα ρούχα μου και μετά θα κάθεσαι. Στις 9 θα πηγαίνεις στην αγορά για τα ψώνια. Θα ετοιμάζεις το φαγητό, θα πηγαίνεις στο φούρνο, θα κουβαλάς νερό και ύστερα θα κάθεσαι. Αφεντικό, για στάσου, όλο θα κάθομαι. Εγώ ήρθα για δουλειά, το χάμω. Καλά. Έλα τώρα να γνωρίσεις και την κορούλα μου την Πραξιθέα. Ναι, να της πεις πρώτα να μου βάλει να φάω και ύστερα να τη γνωρίσω. Που είσαι, Πραξιθέα? Αχ, τι είναι, καλέ μπαμπά? Έλα, κορούλα μου, να γνωρίσεις τον υπηρέτη μας. Καλέ, τι μούτρα είναι αυτά που έχει? Σαν σκυλί μπολντόκ μοιάζει. Πολύ κουτσομπόλα είσαι. Καλέ, πώς σε λένε? Εμένα με λένε Ζάκη ή Καραγκιόζάκη. Αχ, τι γλυκό ονοματάκι. Ναι, το πασαλίβω με δρεψίνη. Καλέ, δεν μου λες, είσαι παντρεμένος? Άπα, χείρος είμαι, χείρος. Χείρος είπες, καλέ? Ναι, βέβαια, χείρος και μάλιστα με όμικρο γιώτα. Λοιπόν, Καραγιώζη, σήμερα, παιδί μου, γιορτάζει η κορούλα μου η Πραξιθέα τα 45 της χρόνια. Θα της κάνουμε βέβαια τα γενέθλιά της. Ναι, αλλά θα πρέπει να έχουμε και ένα φυσερό για να σβήσει τα 45 κεριά.
Να μείνεις εδώ στην πόρτα, παιδί μου, να υποδέχεσαι τους καλεσμένους με καλή συμπεριφορά. Ναι, ξέρω εγώ. Μόνο να μου φυλάξετε τα κόκαλα από το κρέας. Τι θα τα κάνεις, παιδί μου, έχεις κανένα κουτάβι? Όχι, θα τα περάσω δεύτερο χέρι, γι' αυτό σου λέω. Αχα, έρχεται ο Λιμοκονδόρος. Γεια σου, ψυχούλια μου, Καραγιόζο. Καλώς το Νιόνιο. Μήπως είσαι κι εσύ από τους καλεσμένους? Ναι, και δι' αυτού ήρκα επαδούλια παραπέξα απόστα από το τσάντε. Ναι, αλλά για να πας απάνω, Νιόνιο, πρέπει να πληρώσεις τα διόδια. Δεν ακούτε, κόσμε. Για να μπω στο σπίτι παραπεί να πληρώσω εισιτήριο. Έλα ρε Νιόνιο, τσάμπα θα φας, τσάμπα θα πιείς. Για μια λίρα κάνεις έτσι. Ωρε, πάρε μια μπακοτσέτουλα και άνε καλιά σου μομολό. Στην πάντα γεγέδες να περάσει ο πυρηνοκίνητος μάγκας. Ρε, αν είχε υγιένα χαλκά θα την εσήκωνα με το μικρό μου δαχτυλάκι. Σιγά να μην γίνει σεισμός, Σταύρο. Καραγιοζάκο, απόψε θα καεί το πελεκούδι, αδερφάκι. Ναι, Σταυράκι, αλλά για να μπεις μέσα πρέπει να βγάλεις τα παπούτσια σου. Μα τι εξήγηση είναι αυτή, Καραγιοζάκο? Αλλιώς δεν πας μέσα, Σταύρο, θα χαλάσεις το παρκέ. Βγάζω τα πατούμενα, μη σου χαλάσω το χατήρι. Μένα με λένε μορφωνιό της μάνας μου καμάρι, κι όλες οι νιές μαραίνονται, ποια θα με πρωτοπάρει. Μου είπες? Να, έρχεται και ο Ξηφίας. Χαίρετε, κύριε Καραγιόζη. Καλώς το ομορφόπεδο. Και εσύ για τα γενέθλια ήρθες? Βεβαίως θα χορέψω και θα ξετρελάνω τα κορίτσια. Μωρέ, δεν κοιτάς τη μύτη σου που είναι σαν μελιτζάνα αργήτικη. Μα είσαι χονδροκέφαλος. Τώρα είπε ο γάιδαρος στον πετεινό κεφάλα. Άμα γεννήσει η μύτη σου, φύλαξε μου να κουτάβει, σε παρακαλώ. Πάρε τώρα το καπέλο μου και βάλ το στην κρεμάστρα, ανόητε. Ναι, φέρ το εδώ και θα πάει του γκρου για τα παλιατζίδικα. Εγώ χειρέ για ουρτοβαπτισμένο. Ναι, μπαρμπούλη μου, είμαι υπηρέτης εδώ. Μέσα είναι η τσούπρα ρουλουμπουδίτ. Ναι, μπάρμπα, αλλά για να πας μέσα πρέπει να μ' αφήσεις εδώ το σιλάκι και την κλίτσα. Να μην πούνε πως είσαι και βλάχος. Άι πάρτα ουρηθίουν παίχτη και ντύρα μη μου φτιάξεις κουνέρια θεσίς του μπίσου άτσαλα. Μείνε ανήσυχος, θεία μου. Αυτήν τη φορά θα σε κάνω να κουνάς τα αυτιά σου. Παλιατζή, όλα τα παλιά να γκράζει κουζού. Παλιατζή, για πάρε αυτά τα παπούτσια, αυτό το καπέλο και το σιλάκι του βλαχοδήμαρχου και ό,τι θέλεις δώσε μου. Κουζού, με πολλά να μην πιάνει ένα ταλιράκι να σου δίνω. Που είσαι, Καραγιόζη? Πήγαινε γρήγορα, παιδί μου, στην κουζίνα. Να ετοιμάσεις το φαγητό γρήγορα, γιατί ήρθαν οι καλεσμένοι. Μη βιάζεσαι, αφεντικό, να μάθουμε πρώτα ποιο νοσοκομείο εφημερεύει. Βρετσακί σου γρήγορα, ανόητε. Μωρέ, μπράβο, ωραίο φαΐ. Ας ρίξω λίγο αλατάκι μέσα. Πού να πάρει οργή να πάρει. Πω το τρινάλι έριξα αντί για λάτι. Μωρέ, για να βάλω λίγο λαδάκι να σπάσει μυρωδιά. Όχ, μανούλα μου, το ποντικόλαδο έπεσε μέσα. Πω συμφορά μου. Αχα, ας ρίξω λίγο μπαχάρι, μπας και σπάσει η μυρωδιά του ποντικόλαδου. Πω έβαλα το λιναρόσπορο αντί για μπαχάρι. Άντε μπρε, παιδί μου, Καραγιόζη, έτοιμο το φαγητό. Ναι, αφεντικό, καλή σας όρεξη και καλή τύχη. Λοιπόν, κύριοι, καλώς ήλθατε και του χρόνου. Ναι, καλό ταξίδι και καλά κόλληβα. Καλώς ήλθατε, παιδιά μου. Καλώς ήλθατε και του χρόνου. Όση φορέλια μου σουρτιμένο με πιάσε, παραπεί δόχθαμε, άγε δόχθαμε. Αμάν βαγγελιστρίτσα μου, μαμάκα μου, μανούλα μου,
Κρίμα κάνει το γόη σου το ομορφόπεδο. Όι κουνέρ που μόφια και ζολομουδίτη ήθελε να σιαφαλοκόψου ρε άρμου. Αχ, παλιάνθρωπε, Καραγιώζη, βλέπεις τι μας έκανες με σαμπούρι στραβοκάνει αλήτωρε. Χάσαμε τώρα και τον γαμπρό, παλιάνθρωπε. Ωχ, μαλούλα μου, μαλουλίτα μου. Λάθος καλέ κύρα. Το πήρα ζήτημα φιλοτιμίας, θα πάω να πέσω στο πηγάδι να πληγώ. Αλλά έλα που φοβάμαι μην πάθω καμία περιπνευμονία. Αχ, μπαμπά μου, τρέξε γρήγορα, ο Καραγιώζης πάει στο πηγάδι να πληγεί. Βοήθεια! Μα παιδί μου, τι φωνάζεις? Καλέ, πνίγεται ο Καραγιώζης. Μα παιδί μου, για σιγά. Αυτή η φωνή δεν βγαίνει από το πηγάδι. Μάλλον από την κουζίνα έρχεται. Βρε πω, έφαγε όλους τους κεφτέδες ο παλιάνθρωπος. Σιγά βρε παιδί μου, Καραγιώζη, θα πνιγείς παιδί μου. Ρε δεν πνίγουμε, ξέρω καλό κολύμπι εγώ, δεν πνίγουμε. Λοιπόν, αγαπητοί μου ακροατέ, εδώ η παράστασή μας έλαβε τέλος. Αβάντε μαέστρο ένα ελληνικό χορό.